και το Ειρηνάκι. Θα μας φτιάξει ένα γλυκό, έμαθα σήμερα. Γιατί έχουμε φάει πολύ καλά τις τελευταίες μέρες από την Ειρήνη. Φοβερές λιχουδιές από τα χεράκια της, έχει μαγειρέψει. Σήμερα λέμε δεν φτιάχνουμε και ένα γλυκό. Σωστά. Ειρήνη! Σωστά. Σ' ακούω. Τι γλυκό θα φτιάξουμε, Ειρήνη? Καλησπέρα. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Τι γλυκό φτιάχνουμε? Ναι. Κοίταξε, θα φτιάξουμε cheesecake, αλλά θα δώσουμε μια κριτική πινελιά σε αυτό το cheesecake. Ναι, κοίταξε, πες το μου, γιατί το cheesecake τώρα δεν θα πεις ότι είναι και το αυθεντικό γλυκό της Κρήτης. Θα σου εξηγήσω τώρα αμέσως και σε αυτό έχω μία απάντηση. Ωραία. Λοιπόν, εσύ ξέρεις το τάκο, το λαντουριστό που λέμε, το καταβρεγμένο από το ρήμα λαντουρίζω, το καταβρεγμένο παξιμάδι. Βεβαίως. Με τη μυζηθρούλα του, έτσι. Αυτό το τρως προσφάει. Θα βγάλεις λοιπόν ντοματούλες, ρίγανες, λάδια, κάπαρι και θα κρατήσουμε το παξιμαδάκι και τη μυζήθρα και θα φτιάξουμε ένα καταπληκτικό γλυκό, υγιεινό και πολύ και ελαφρύ και νόστιμο. Και θα χρειαστούμε, αλλά πριν σου πω τα υλικά, πρέπει να πω χρόνια πολλά σε όσους και όσοι γιορτάζουν. Σωστά, μεγάλη γιορτή σήμερα. Πολύ μεγάλη γιορτή. Στη Μαρία, στον Παναγιώτη, να ευχηθούμε χρόνια πολλά. Πέρα! Έτσι. Τα χρόνια μας πολλά και τις ευχές μας και στη Μαρία και στον Παναγιώτη. Νομίζω θα μαγειρέψω εγώ σήμερα. Δεν ξέρω αν σας το είπα. Έτσι, έχω αυτή την εντύπωση ότι σήμερα θα φτιάξω εγώ το cheesecake με την μυζήθρα. Μόλις είμαστε έτοιμοι, ναι, παίρνεις. Από ό,τι κατάλαβα, αυτό που θα κάνει τώρα η Ειρήνη είναι να πάρει τους ντάκους, τα παξιμαδάκια αυτά και να φτιάξει τη βάση. Πιστεύω, δεν ξέρω, θα δείξει τώρα. Όχι, δεν θα φτιάξουμε γλυκό σήμερα. Λοιπόν, πες μου, το κατάλαβα σωστά? Παίρνουμε τα παξιμάδια. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Γύρω στα 200 γραμμάρια παξιμάδι κρίθινο. Εδώ, δες το. Θα χρειαστούμε 70, για τη βάση μας τώρα λέμε τα υλικά, 70 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, 2 κουταλιές της σούπας νεράκι, 1 κουταλιά έτσι της σούπας γεμάτη μέλι και για χρειαστούμε μισό κιλό μυζήθρα ανάλατη. Τώρα μιλάμε για τη γέμιση. Μπορούμε να έχουμε τη γέμιση, τη συνταγή της γέμισης, να την πω να βοηθήσω λίγο την κατάσταση. Μόλις ένα κουτί ζαχαρούχο γάλα, 100 ml κρέμα γάλακτος, απλά υλικά. Και για το γαρνίρισμά μας θα χρειαστούμε, εδώ έχω φτιάξει μια πολύ ωραία μαρμελάδα δαμάσκηνο ή ό,τι θέλετε εσείς. Κιδόνι, ό,τι θέλετε. Από εκεί και πέρα το αφήνω στη φαντασία σας και στην αρεσκία σας. Ωραία. Και πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε. Τι θα κάνουμε? Έχουμε σε ένα μούλτι αλέσει το παξιμάδι μας και το έχουμε κάνει σκόνη. Και τώρα θα βάλω στο νεράκι με το μέλι, αλλά θέλω να είναι χλιαρό το νεράκι. Τώρα τόση ώρα που περιμέναμε έχει παγώσει, γι' αυτό το έχω έτοιμο. Το έχω κάνει σαν σιροπάκι. Μπράβο, για να είναι σιρόπι. Ναι, είναι λίγο αραιωμένο. Για να γλυκάνει το παξιμάδι, γιατί αυτό μπορείτε να το φτιάξετε και με μπισκότα, το οποίο δεν χρειάζεται αυτό. Απλώς εγώ θέλω να γλυκάνω το παξιμαδάκι μας. Και θα ρίξουμε και το βουτυράκι μας, το λιωμένο, σε ένα τηγανάκι, θα το βάλετε σιγά σιγά, να λιώσει και αυτό. Και θα τα προσθέσουμε όλα μαζί. Ομολογώ ότι είναι συνταγή επανάσταση για το cheesecake. Είναι επανάσταση. Λοιπόν, εδώ τώρα να σου πω κάτι, Χριστίνα μου. Αυτό το γλυκό ήξερες ότι είναι αρχαίο ελληνικό γλυκό? Το πρώτο γλυκό που δόθηκε στους πρώτους Ολυμπιακούς αγώνες στους αθλητές, 776 δηλαδή π.Χ. Και μετά το πήραν οι Ρωμαίοι και το διέδωσαν στην Ευρώπη και κατά επέκταση μετά και στην Αμερική. Από εμάς λοιπόν είναι και αυτό το γλυκό. Και δεν λέω έτσι φλιαρίες. Το έχουν δείξει μελέτες, ανθρωπολόγοι, ειδικοί, ιστορικοί. Έχουμε ρίξει λοιπόν μέσα το μέλι με λίγο αραιωμένο με το νεράκι. Έχουμε βάλει και το βούτυρο και φτιάχνουμε ακριβώς αυτή τη βάση που βλέπεις στο cheesecake. Θα μπορούσε κάλλιστα να είναι μπισκότο, αλλά δεν είναι μπισκότο, είναι το κρίθινο το παξιμαδάκι. Είναι εντυπωσιακό πραγματικά. Και τώρα λοιπόν, αφού έχει πιει τα υγρά, θα το στρώσουμε πολύ ωραία σε ένα ταψάκι, όπου θέλετε τώρα, ανάλογα τι σκεύος έχετε, και θα το πιέσετε εδώ έτσι με ένα κουταλάκι. Πολύ ωραία. Ομοιόμορφα να πάει στη βάση μας, να στρώσουμε το ταψάκι μας. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και τα χεράκια σας. Κανονικά ναι, μπαίνουν και λίγο τα χεράκια ή το κουτάλι, όπως θέλετε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπαίνουν λίγο. Χρειάζεται και λίγο χεράκι, χρειάζεται. Παίρνει μια νοστιμιά άλλη. Χρειάζεται.
Και αφού λοιπόν το στρώσουμε έτσι ομοιόμορφα, θα το βάλουμε στο ψυγείο μας μέχρι να ετοιμάσουμε τη γέμισή μας. Δεν το ψήνεις. Τι θα κάνουμε? Δεν το ψήνεις, το βάζεις στο ψυγείο να παγώσει. Στο ψυγείο να παγώσει λιγάκι και να φτιάξουμε τη γέμιση. Μπράβο. Και θα ρίξουμε τώρα το ζαχαρούχο γάλα. Έτσι, αρκετό. Ένα κουτάκι χρειάζεται. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Ένα κουτάκι ζαχαρούχο. Λοιπόν, 100 ml κρέμα γάλακτος. Τα ανακατεύουμε έτσι καλά-καλά, βέβαια. Τώρα δεν θέλω εγώ να σας παιδεύω πολύ. Δηλαδή, τι θα κάνουμε? Μπορείτε να το βάλετε στο μίξερ για να μην είσαστε, γιατί εδώ πέρα θέλει αρκετό δούλεμα έτσι να φρατέψει και να γίνει έτσι σαν τη γη η κρέμα γάλακτος. Και θα προσθέσουμε και τη μυζήθρα μας. Α, πρέπει να γίνει σαν τη γη η κρέμα γάλακτος όταν τη χτυπήσουμε με το γάλα. Ναι, το γάλα. Ναι. Κρέμα δεν θα γίνει. Και θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Σαν κρέμα, σαν σφιχτή κρέμα. Θα γίνει μια πολύ ωραία κρέμα. Ωραία. Και βάζουμε και τη μυζήθρα μας. Ανακατεύουμε με τη μυζήθρα όλα τα υλικά. Εδώ πάρα πολύ καλά. Βέβαια, κανονικά πρέπει σου λέω να έχουμε σε μίξερ για να μην σας ταλαιπωρώ. Ωραία, και γίνεται μια πολύ ωραία κρέμα. Δύναμη. Μια ομοιογενής κρέμα, την οποία να απλώνουμε πάνω στο παξιμάδι που έχει παγώσει. Λοιπόν, εδώ τώρα θα το στρώσουμε πάρα πολύ ωραία. Κάθε φορά που μαγειρεύεις, βρε Ειρήνη, έχω αυτό το γουργουριτό στο στομάχι μου. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μαζί σου το παθαίνω. Δεν ξέρω γιατί τα λέει. Πολλά ευχαριστά. Αυτό είναι το θέμα μας. Με μία ωραία σπατουλίτσα. Κοίταξε τι ώρα που έγινε. Τέλειο. Σαν σαντιγί έτσι. Ναι, υπέροχη κρέμα. Το ζηλεύω να το φάω. Υπέροχη κρέμα. Και σκέψου ότι το έχεις δουλέψει ελάχιστα, έτσι. Ίσα-ίσα το δούλεψες τώρα στο χέρι σου. Σκέψου να δουλευτεί και στο μίξερ, έτσι. Ναι, τι ωραίο που θα γίνει. Πόση ώρα το ψήνεις τώρα? Το στρώνουμε. Λοιπόν, τώρα θέλω να το αφήσουμε περίπου μία ώρα. Α, μία ώρα ψήσιμο στο ψυγείο μας. Στο ψυγείο. Και εδώ σου έχω το έτοιμο. Κοίταξε το τι ωραίο που έχει γίνει. Δεν μπαίνει καθόλου στο φούρνο, είναι ψυγείου. Καθόλου, είναι γλυκό ψυγείου. Σε μία ωρίτσα έχετε φτιάξει ένα υπέροχο γλυκό. Και θα πάρουμε τώρα εδώ μαρμελάδα δαμάσκηνο. Θα το ρίξουμε επάνω. Και θα το απλώσουμε. Τώρα εδώ θέλετε να βάλετε κεράσι, βούτυρο, ανάλογα τι χρώμα θέλετε εσείς να του δώσετε, έτσι να είναι και πιο... Το κερασάκι δίνει ωραίο χρώμα. Το κερασάκι δίνει χρώμα καταπληκτικό. Εγώ το χρησιμοποιώ. Καταπληκτικό, είναι πολύ ελαφρύ γλυκό. Και το δαμάσκηνο να ξέρεις ότι ενισχύει πάρα πολύ το νοσοποιητικό σύστημα. Είναι πλούσιο σε σίδηρο, σε μαγνήσιο, σε κάλιο. Και αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι καταπολεμεί την κόπωση. Και εσύ που μου κουράσει, Χριστινάκη μου, να το τρως στα δαμάσκηνα. Ναι, όχι σε μορφή cheesecake όμως, φαντάζομαι, φρέσκα. Ναι, αλλά και αυτό, κοίταξε, είναι ελαφρύ, δεν έχει θερμίδες. Και επειδή δεν μπορούσα να σε αφήσω έτσι και θέλω να σου δώσω και μια άλλη πινελιά, κοίταξε το ψυγείο μου, το παλιό, το παλαιικό, το κλουβί. Το φανάρι. Δεν έχει ψήξει. Το φανάρι. Κοίταξε τι ωραίο. Το έκανα και σε ένα ατομικό για σένα, για να σου έρθει. Αλλά εδώ εσένα θα σου βάλω το βασιλιά των λουλουδιών. Έχω κάνει μαρμελάδα. Ναι. Τριαντάφυλλο. Ποιος συνάδελφος είναι στην κάμερά μας εκεί? Όποιος συνάδελφος είναι, θα μάθω συνάδελφε. Ο Παναγιωτάκης, ο οποίος γιορτάζει σήμερα ή είναι 15 Αυγούστου ο Παναγιωτάκης μας? Όχι, ο Παναγιώτης δεν γιορτάζει. Γιορτάζουν σήμερα οι ανήπαντροι, οι ανήπαντρες, οι παρθένες, όλοι αυτοί. Α, μάλιστα, πολύ ωραία. Το διευκρινίσαμε. Λοιπόν, Ρινάκη, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ και περιμένω να το δοκιμάσω. Με αγωνία περιμένω να το δοκιμάσω. Σε ευχαριστούμε πολύ. Χαιρετίσματα, αγαπώ σας, χαιρετώ σας, φιλιά. Τα λέμε πάλι με καλό. Φιλιά, Χριστινάκη μου. Φιλάκια, αγάπη μου, σε ευχαριστούμε.